Νίνο να πούμε βέβαια. Βεβαίως. Και χαιρόμαστε πολύ γι' αυτό. Αλλά τώρα είναι 2 και θα τους υποδεχθούμε. Σταματήνα Τσιφτσιλή. Καλή χρονιά! Καλή χρονιά! Με το καλό. Είσαι η πρώτη που παίρνει το 2013. Είστε η πρώτη. Είστε η πρώτη με το καλό. Δεν υπάρχει. Με το καλό, με το καλό. Γούρι είναι δεδομένη επιτυχία γιατί παίρνει γούρι το μωρό. Μπράβο. Τι κάνετε, καλή χρονιά. Τώρα, εμείς ας πούμε τι κάνουμε, εσύ πρέπει να μας πεις τι κάνεις. Εγώ καλά είμαι, δόξα τω Θεώ, χαρούμενη πολύ. Είσαι πολύ χαρούμενη. Ναι. Και φαίνεται και στην εκπομπή σου και γενικά έτσι που σε βλέπω. Παιδιά, δεν ξέρω πώς να καθίσω εντωμεταξύ. Γιατί μου λένε όλοι μην κάθεσαι σταυροπόδι. Θες ένα μαξιλάρι, Στέλιο, φέρνω όχι, όχι, δεν το λέω. Καλά είμαι. Απλά δεν ξέρω πώς να βολεύομαι. Για να μην κάνω κακό και στο μωρό. Εντάξει, τώρα εγώ δεν πρέπει να μιλήσω. Είναι η Σταματίνα που πηγαίνει από μόνη της έτσι. Τώρα έχει πολύ πλάκα. Τα χέρια. Φαντάσου. Και μου λένε μην κάθεσαι έτσι, μην τρως αυτό, μην φοράς τα κούνια. Και προσπαθώ να είμαι σωστή και τυπική σε όλα. Το βλέπω. Τι να κάνω τώρα, πώς να καθίσω, ορίστε, θα καθίσω έτσι. Μια χαρά είναι. Σαν την κυρία. Όπως βολεύεσαι. Εντάξει, έτσι λένε ότι δεν κάνει. Νομίζω όμως ότι το λένε όταν μεγαλώνει λίγο η κυλίτσα και δεν κάνει να πιέσει το μωρό. Εσύ τώρα πόσο μηνών είσαι? Τώρα είναι 4,5. 4,5 μηνών. Φίλο δεν ξέρουμε ακόμα. Μας έχει πει κάτι, αλλά δεν είναι σίγουρο. Οπότε μην το πούμε. Μας είπε δεν το βλέπω για αυτό. Άρα μάλλον είναι αυτό. Αλλά θα μας το πει στην επόμενη επίσκεψη. Θα το μάθετε όμως. Και επειδή μου έτυχε πέρσι και η Όλγα που της βάφτισα την Αλεξάνδρα, της είχαν πει στην αρχή ότι είναι αγόρι και βγήκε κορίτσι και είχε χαρεί ο εικονό μου, ήρθε ο μπασκετμπολίστας, που βέβαια τη λατρεύει την κόρη του. Και γενικά τυχαίνει να σου πούνε κάτι στον 3ο μήνα και μετά να βγει κάτι άλλο. Οπότε δεν θέλω να το πολύ επεξεργαστώ στο μυαλό μου και να πω αχ, έχω κοριτσάκι και μετά να μου έρθει κάτι άλλο ή το αντίστροφο. Γερό το θέλω, παιδιά. Και με τόσα που συμβαίνουν. Θέλω να είναι γερό και να έχει μια ευτυχισμένη ζωή. Ωραία, πες μας πώς ήταν τη στιγμή που το έμαθες, που το ανακάλυψες. Ήσουν μόνη σου με το Θέμη μαζί? Θα σου πω, επειδή τέλος πάντων εγώ στις ημερομηνίες με γυναίκες με καταλαβαίνουν, είμαι πολύ σωστή. Όταν είδα ότι υπάρχει μια καθυστέρηση, λέω στο Θέμη θέλω να μου πάρεις ένα τεστ. Μου το πήρε τέλος πάντων και είχα διαβάσει τις οδηγίες ότι πρέπει για να έχεις πιο σωστό και σίγουρο αποτέλεσμα το κάνεις το πρωί. Μάλιστα. Και από την αγωνία μου πέφτει με γύπνο και τα λοιπά. Και ξυπνάω κάποια στιγμή, λέω τι ώρα είναι, 6 παρά. Λέω πρωί είναι. Εγώ το μεταξύ, ασχέτως εγκυμοσύνης, έχω ένα θέμα με την τουαλέτα. Ξυπνάω κανένα 2 φορές τη νύχτα. Ναι, είμαι πολύ. Τώρα πρέπει να σε έχει πιάσει συνέχεια. Τώρα άστο, 20 φορές. Και 6 παρά. Και βλέπω θετικό. Ο Θέμης κοιμάται. Ο Θέμης κοιμάται μέσα. Αγάπη μου. Λέει τι, είμαι έγκυος. Αλήθεια, δεν καταλάβαινε, το βλέπεις στον ύπνο του, είναι αλήθεια, κάπως έτσι έγινε. Δεν ήταν και πολύ ρομαντικό, απλά ήταν τόση η χαρά μου. Εγώ γενικά και στη λύπη μου και στη χαρά μου είμαι σαν παιδάκι. Είναι υπερβολική. Όχι, είμαι υπερβολική, αυτό που λέει η Φέη. Είμαι σαν μικρό παιδί. Δεν ξέρω τι ψυχολογικό βίωμα είναι αυτό, αλλά το ζω πολύ έντονα. Δηλαδή και τα νεύρα μου θα τα ζήσω στο έντονο και τη χαρά μου και τη λύπη μου. Και εκείνη την ώρα έπρεπε να το μοιραστώ. Δηλαδή το ότι δεν πήρα και σεξ παρά και τη μαμά μου να της το πω ή την πεθερά μου. Ο πρώτος που το έμαθε ήταν ο Θέμης και η δεύτερη μαμά, φαντάζομαι, έτσι. Ναι, η μαμά μου μετά. Έκλαψες? Στην αρχή, παιδιά, δεν το πίστευα. Ναι. Και... Το κάνεις δεύτερη φορά για να δεις? Όχι, δεν το πίστευα. Μέχρι να πάμε στο γιατρό και να μας πει και όλα καλά και να φτάσουμε και σε ένα στάδιο. Δεν ήθελα να το πολύ σκέφτομαι, γιατί δεν ήθελα. Ξέρεις, ήθελα να είναι χειροπιαστό. Ήθελα να είναι, ξέρεις, να είναι σίγουρο. Γιατί συμβαίνουν τόσα και δεν. Ναι, αλλά εσύ είσαι δυνατή. Όχι, και δυνατή είμαι και πιστεύω, ξέρεις, ότι όταν πιστεύεις στο όνειρο και είναι κάτι που το θες και το επιθυμείς και το θες με την ψυχή σου, τελικά σου έρχεται. Και εγώ ήταν κάτι που το ήθελα πολύ και χαίρομαι που έρχεται και εύχομαι μέχρι τέλους να πάνε όλα καλά. Όλα καλά θα πάνε. Ναι. Ναι, ξέρεις τι, το λέω έτσι και εγώ κάποτε πίστευα ότι όλα είναι εύκολα και όλα συμβαίνουν αμέσως, αλλά τελικά το θέμα παιδάκι και μωράκι και η οικογένεια έχει πολλά στάδια και όπως λέει και ο γιατρός μου που είναι πολύ καλός και του χρωστάω πολλά γιατί είναι δίπλα μου. Σταματίνα. Δεν είναι γνωστός, Βαγγέλης Δεδούλης λέγεται, αλλά μου λέει η εγκυμοσύνη είναι ένα βήμα κάθε φορά, γιατί ξέρεις, λέω εγώ αχ και αυτό και θα γεννήσουμε τότε και μήπως γίνει έτσι και θα έχει ζέστη, θα κάνει... Ξέρεις, όλα αυτά τα πουλά που κάνουμε εμείς οι γυναίκες, προγραμματίζουμε, σκεφτόμαστε και λέει να σου πω, κάθε βήμα, η εγκυμοσύνη είναι κάθε βήμα και το απολαμβάνουμε, χαλαρά, take it easy.
Έχεις εύκολη γέννα. Ωραία, παιδιά, δεν φαντάζομαι ποτέ ότι θα κάνω αυτή την ερώτηση στην τηλεόραση. Όχι εύκολη γέννα, εύκολη εγκυμοσύνη. Πολύ εύκολη, ναι, δόξα τω Θεώ. Δηλαδή, μέχρι στιγμής το μόνο που είχα ήταν μια τρομερή κούραση και υπνηλία. Λες και ήμουνα σε ένα μόνιμο. Όμως τέτοια δεν τίποτα δεν είχα, όχι. Αλλά επειδή ήμουνα σε ένα μόνιμο σαν ξενύχτη, ένιωθα συνέχεια ότι έχω την ανάγκη να. Πώς έχεις κάνει ένα ξενύχτη και θες να βάζεις κάτι, να φτιάξεις το στομάχι σου, να σε γεμίσει ενέργεια. Και το είχα ρίξει στο άμυλο. Δηλαδή, έχω κάνει παρασπονδίες που δεν τις φανταζόμουν ποτέ. Μέρα παραμέρα να τρώω ένα λάξ, μακαρονάδες, πατάτες τηγανιτές. Πράγματα που για μένα ήταν απολαύσεις. Ας πούμε, τα άτρωγα μια στο τόσο. Το σώμα σου όμως δεν έχει αλλάξει. Κοίτα, έχω πάρει Έλεγα και κιλάκια. μια μέρα έτσι που σε βλέπαμε σε κάποια πλάνα στην εκπομπή. Ναι. Ότι καλά, ούτως ή άλλως δεν θα σε ενδιαφέρει. Αυτό θα είναι το τελευταίο που νομίζω όλες τις γυναίκες που περνούν αυτή την κατάσταση, τέλος πάντων, να εγκυμονούν. Είναι το τελευταίο που τους νοιάζει τα κιλά. Αλλά εσύ είσαι πολύ καλά. Εντάξει, έχω πάρει κάποια κιλάκια εδώ. Έχω πάρει 4,5 κιλά μέχρι τώρα. Αλλά δεν με νοιάζει καθόλου, παιδιά. Δηλαδή, λέω τόσα χρόνια στα γυμναστήρια, στις στερήσεις, θα μου μπει αυτό το τζιν, δεν θα μου μπει. Φτάνει. Μου κουμπώνει αυτό το φερμουάρι, δεν μου κουμπώνει. Λέω εντάξει, άμα δεν φάω και σε αυτή τη φάση της ζωής μου. Εν τω μεταξύ, ξέρεις, είναι και μια περίοδος που όλοι σε ταΐζουνε. Ο Θέμης μου λέει τρως για 2. Η μαμά μου φάει να το ευχαριστηθείς. Όλοι σχεδόν με ταΐζουν στο στόμα. Οπότε και εγώ το απολαμβάνω. Μέχρι να φτάσει στα 25. Ξέρεις κάτι, όταν είδα πρώτη φορά κάποια κιλά που δεν τα είχα φτάσει. Δηλαδή πάντα ήμουνα 57 με 59. Και πάντα προσέχει, δηλαδή στα ματίνα πάντα τρώει σαλάτα με κρέας. Πάντα προσέχω. Γενικώς είμαι λίγο. Ναι, θα φάω, ας πούμε, θα έκανα την παρασπονδία μου όταν θα έβγαινα με φίλους. Ξέρεις, στην καθημερινότητά μου πρόσεχα. Όταν είδα 61, λέω αυτό ήταν. Φτάνει, δεν ζυγιζόμαστε για λίγο καιρό. Θα δεις και 65, μην είναι 70 κιόλας. Εντάξει, παιδί. Τώρα είναι. σου λέω δεν ζυγίζομαι. Δηλαδή στην αρχή ζυγιζόμουν κάθε 2-3 μέρες για να το ελέγχω, το είχα πάρει ζεστά. Όταν είδα όμως αυτά τα κιλά, είπα εντάξει, οκ. Ο γιατρός μπορεί να λέει και έτσι είναι, γιατί ο επιστήμονας είναι σωστός και πρέπει να λέει ότι η εγκυμοσύνη είναι στάδιο με στάδιο. Εσύ όμως με το Θέμη, ας πούμε, κάνετε ρε παιδί μου όνειρα αυτό, έτσι και αυτό. Κάνουμε, και κοίτα θα τώρα. κοιμηθεί εκεί, θα κάνει εκεί, θα είναι έτσι, θα κάνει όνειρα. Τώρα πια που είναι και γνωστό και μας συγχαίρουν όλοι, ναι. Φίλοι, γνωστοί, όλοι οι συγγενείς. Γιατί στην αρχή εντάξει, το είχαμε κρατήσει πολύ μυστικό και σε πολύ στενό κύκλο. Τώρα κάνουμε και εμείς σχέδια, γιατί όταν σου μιλάνε και όλοι, δηλαδή εγώ που πατάω στον δρόμο θα μου πει κάποιος πώς πάει με το καλό. Με βλέπουν τι φίλο είναι το μωρό μας, οι μισοί μου λένε κορίτσι, οι μισοί μου λένε αγόρι. Είναι κάτι δηλαδή που πια το συζητάμε. Οπότε όταν το συζητάς τόσο ανοιχτά πια με όλο τον κύκλο και για την καθημερινότητά σου. Το συζητάμε και εμείς στο σπίτι. Δηλαδή τώρα πρώτο Θεός έχουμε πει ότι θα γεννήσω καλοκαίρι. Ναι. Τέλη Μαΐου. Και λέμε. Δίδυμος θα είναι. Διδυμάκι, Γιώργο μου, σαν και εσένα και εμένα. 28 Μαΐου. Εσύ πότε είσαι? Εγώ είμαι 31. 31, βέβαια, 2 μέρες διαφορά, 3. Κάνω πλάκα στο γιατρό μου, του λέω, το βγάλουμε στα γενέθλιά μου. Μου λέει, βρε, ας φτάσουμε εκεί και θα ξαναπούμε. Και τι λέτε τώρα, θα γεννηθεί καλοκαίρι που θα πάμε να κάνουμε μπάνια με το μωρό? Δεν νομίζω, πάει ενός μηνός βρέφος. Μια χαρά πάει. Κοίτα εδώ, προχωρημένο. Όχι ένας μηνός, αλλά. Πρέπει να προσέχετε, είναι πολύ μικρό. Τον άκουσα, του κάνετε πανάκι, μια χαρά. Ναι. Γιατί δεν κατάλαβα. Τώρα τι είναι συμβουλές εσύ. Έλαντε. Πόσο πιο κοντά ήρθατε με το Θέμη? Τώρα κι εγώ δεν ρωτάω, ρωτάει ο Γιώργος, γιατί δεν ξέρω κι εσύ τι θέλεις να μοιραστείς. Εσύ με το Θέμη, με όλη αυτή τη διαδικασία, πόσο πιο κοντά ήρθατε? Κοίτα, ήμασταν πολύ κοντά και ήμασταν και ένα ζευγάρι, δόξα τω Θεώ, που δεν είχε φτάσει σε ένα σημείο που αποζητούσε το παιδί ως μοναδικό βήμα για να βρει μια ευτυχία, μια διέξοδο. Γιατί υπάρχουν κάποια ζευγάρια που είναι 10 χρόνια μαζί. Εσείς πόσο καιρό είστε? Είμαστε 3 χρόνια. Τώρα. Που κάποια στιγμή, ξέρεις, στα 10 χρόνια έχουν τελματώσει και ένα παιδί έρχεται γιατί είναι ένα επόμενο βήμα που τους δίνει καινούριο νόημα σχέση τους. Εμείς, δόξα τω Θεώ, ήμασταν και είμαστε πολύ ερωτευμένοι ενώ έρχεται αυτό το παιδί. Και αυτό είναι πολύ όμορφο. Είμαστε πολύ ευτυχισμένοι. Σε φροντίζει περισσότερο τώρα, δηλαδή δεν σε αφήνει να κάνεις τίποτα με τίποτα? Μου κάνει πλάκα ο Θέμης και μου λέει, ευτυχώς μου λέει, ήμουν μαθημένος, μου λέει, και σε φρόντιζα πάντα. Ούτως ή αλλιώς, οπότε. Ναι, ήταν σαν να ήμουν μονίμως έγκυος. Γιατί ξέρεις, εγώ είμαι και λίγο, μου αρέσει να με περιποιείται, να με χαϊδεύει, να με φροντίζει. Γιατί σου λέω, είμαι σαν μωρός αυτά. Και μου λέει, μαθημένος ήταν σαν να ήσουν πάντα έγκυος. Αλλά τώρα εντάξει, με φροντίζει λίγο παραπάνω, το εκμεταλλεύομαι κι εγώ. Δηλαδή, μπορεί να ανέβουμε μαζί να πέσουμε να ξαπλώσουμε και να πω, αχ, διψάω. Που άλλη στιγμή, ξέρεις, θα κατέβαινα μόνη μου να το πάρω. Και θα κατέβαινα να σου φέρει νερό ο Θέμης. Θα μου πει, θα σου φέρω εγώ, αγάπη μου. Αχ, αλήθεια, του λέω εγώ, ενώ το έχω πει για να μου φέρει. Το σκυλάκι το έχετε κανονικά σπίτι? Ναι, ναι. Δεν
έχει πρόβλημα το σκυλάκι. Τα γατάκια έχουν, τα σκυλάκια δεν έχουν. Όχι, αυτό είναι και όχι, πολύ... τα γατάκια έχουν, δηλαδή αν υπάρχει θέμα, όχι. Ξέρεις τι, εγώ θεωρώ ότι και το σκυλάκι μου που το έχω. Τι με κοιτάς, ρε Φέη. Επειδή αγαπάει τα γατάκια και την έβαλες να αποχωρήσει το γατάκι. Το πήρα πίσω. Αυτά είναι έτσι, μπράβο, Μέη. Θα σου πω το σκυλάκι, εμένα με βοήθησε, επειδή ήταν κάτι που το ήθελα, να μπω και σε μια διαδικασία ευθύνης. Γιατί μέχρι το σκυλάκι δεν είχα νιώσει πως είναι κάποιος να εξαρτάται από σένα. Γιατί επειδή είναι κατά αποκλειστικότητα δική μου ευθύνη, ο Θέμης απλά ξέρεις, του μιλάει 2 φορές την εβδομάδα. Αυτή την έννοια. Όχι κάθε μέρα. Το απευθύνει το λόγο, όχι, του λέει τι έγινε, μπάνι, όλα καλά. Αυτό. Το αν το σκυλί έχει να φάει, να πιει νερό, έχει πάει βόλτα, είναι δική μου υποχρέωση. Και αυτό με έχει βάλει λίγο και σε μια διαδικασία ότι κοιτάς. Τι σε αγχώνει με το καλό όταν θα έρθει? Τι σε αγχώνει τέλος πάντων, ποιες σκέψεις κάνεις? Ναι. Αν θα είμαι επαρκής, αν θα είμαι επαρκής ως μανούλα, αν θα μπορέσω να διατηρήσω την ψυχραιμία μου αντί και το μωρό μου κλαίει πάρα πολύ, γιατί ξέρεις, φοβάμαι ότι είμαι άνθρωπος που αν κλαίει θα νιώθω ότι δεν ξέρω πώς να το αντιμετωπίσω. Με αγχώνει πολλά, ότι δεν θα ήθελα τη σχέση μου με το Θέμη να την αλλάξει, Αυτό το παρά μόνο σκέφτεσαι? να την ομορφύνει. Το σκέφτομαι, ναι, γιατί ας πούμε έχω περάσει φάση αυτό το διάστημα της εγκυμοσύνης που ξέρεις, έχω λόγω ορμονών, μία τα νεύρα, μία κουράζομαι και δεν θέλω να παραμελήσω τη σχέση με τον άνθρωπό μου. Και το σκέφτομαι. Όχι ότι είναι άγχος, αλλά ναι, είναι μια σκέψη που μου περνάει από το μυαλό. Θα είσαι πολύ καλή, γιατί είναι πολύ ζουζούι στα Ματίνα. Ναι. Με τα τηλεοπτικά. Όχι, θα το πω, την πρώτη φορά που είχε έρθει να δει τον Γιάννη, τη φίλησε στο στόμα και πάμε ο γλυκός μου. Τι όμορφο παιδάκι είναι ο Γιάννης. Με τα τηλεοπτικά πόσο σκέφτεσαι, θα δουλέψεις μέχρι κοντά στην. Πρώτα ο Θεός, αν έχω καλή εγκυμοσύνη, γιατί αυτό είναι το βασικότερο και το πρωταρχικό, θα ήθελα να δουλέψω μέχρι τέλους, αν μπορώ και είμαι καλά. Μια χαρά θα αν δεν τα καταφέρω και χρειάζεται για κάποιο λόγο κάποιες μέρες να είμαι off, θα είμαι off. Αυτό είναι το βασικό. Τι να κάνεις και ραδιόφωνο. Ναι. Είσαι και στην εκπομπή, γράφεις και κοίτα, στο τα blog. γραψίματα, δόξα τω Θεώ, τα κάνω από το σπίτι και στην εκπομπή και στην εφημερίδα. Και η εκπομπή είναι ναι μεν απαιτητική, αλλά δεν είναι και αυτό που ήμασταν 3 ώρες ζωντανά. Είναι μια ώρα, είναι πιο γρήγορη και τα λοιπά. Έχει πολλές απαιτήσεις, αλλά νομίζω ότι μπορεί να το βγει. βγάλεις. Ναι. Αν είμαι καλά, γιατί σου λέω από εκεί ξεκινούν όλα. Όλα καλά θα πάνε. Αλλά χαίρομαι που έρχεται έτσι το timing και το πλήρωμα του χρόνου, γιατί λέω εντάξει, μετά είναι το καλοκαίρι που ούτως ή άλλως όλοι Δεν θα ξεκουράζονται. δουλέψεις, οπότε θα έχεις μια καινούργια σεζόν να κάνεις πράγματα. Μακάρι, γιατί όπως είναι τα πράγματα δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Ναι, αλλά και ας υπάρχουν και τη νέα σεζόν, σταθμοί, εκπομπές. Ναι, αλλά και τηλεοπτικά ξεκίνησε το καλοκαίρι για μια καλοκαιρινή εκπομπή και έχεις μείνει, δόξα τω Θεώ, όλο το χειμώνα, ας πούμε. Ούτε εγώ δεν το πίστευα αυτό. Και σε ένα πολύ μεγάλο κανάλι. Δηλαδή σε ένα από τα... Είμαι πολύ χαρούμενη και τυχερή και θέλω να ευχαριστήσω με την ευκαιρία που μου δίνετε τους ανθρώπους του Αντένα. Γιατί ενώ συζητούσαμε για κάτι άλλο αρχικά, για το πρωινό, το καλοκαιρινό. Και αυτό για κάποιους λόγους που αποφάσισαν εκείνοι δεν βγήκε. Παρ' όλα αυτά σκέφτηκαν ένα κόνσεπτ, μου έδωσαν μια ευκαιρία, με αξιοποίησαν. Και θέλω να πω ότι επειδή εγώ είμαι άνθρωπος που δένεται με τους ανθρώπους στη δουλειά, η Φέη το ξέρει πολύ καλά που ήμασταν για πολλά χρόνια στο Άλτερ, ότι για μένα ήταν. Αισθανόμουν μια ανασφάλεια για αυτό το καινούριο βήμα και με αγκάλιασαν πολύ ζεστά και τους οφείλω ένα ευχαριστώ. Μάλιστα. Η μητέρα σου τώρα που έχετε και πολύ στενή σχέση. Η κυρία Γιώτα. Κυρία Γιώτα. Σε συμβουλεύει, σου λέει παιδί μου έτσι και αυτό. Μωρέ, και... να σου πω κάτι, με συμβουλεύει. Αλλά της λέω, τι θυμάσαι εσύ πριν 30 χρόνια που εγκυμονούσες? Είχες μείνει σε παλιά δεδομένα των επιστήμων. Μου λέει, μην κάθεσαι στο σταυροπόδι, μην φοράς τα κούνια, μην σηκώσεις βάρος. Λέω, εντάξει, βάρος δεν σηκώνω. Εσύ κάπνιζες? Κάπνιζα, το είχα κόψει. Μετά τώρα. με το Άλτερ το ξανάρχισα. Και τώρα το έχω ξανακόψει. Τώρα δεν καπνίζεις Ναι. καθόλου. Ναι. Δηλαδή, τι έχεις αλλάξει, ας πούμε, τα κούνια τώρα τα αξιοκαίει φορές για. Τα κούνια φοράω μία στην ώρα εδώ. εκπομπή μόνο και όταν ας πούμε εδώ που είμαι καλεσμένη. Κατά τα άλλα είμαι flat, μποτούλες, φορμούλες, αθλητικά κτλ. Προσπαθώ να κοιμάμαι περισσότερο. Προσπαθώ να είμαι πιο ξεκούραστη. Αυτό που λένε να του βάλεις μουσική, να ακούσει μουσική για Ακόμα να. δεν τα έχω κάνει, παιδιά, γιατί ξέρω αυτό. δεν το έχω νιώσει ακόμα το μωρό. Δηλαδή θεωρώ ότι θα αρχίσω και να του μιλάω μόνο όταν το σκεφτώ και πω μίλα λίγο στο μωρό. Τι του λες? Του λέω. Καλά, τα ξύπνας τα πεις. Όχι, του λέω όμορφα πράγματα. Αλλά θεωρώ ότι αυτό θα γίνει πιο έντονο όταν το νιώσω. Δηλαδή,